Ένα από τα καλύτερα μάτς αναμένεται να γίνει. Είναι δύο καταξιωμένοι αθλητές, πολύ δυνατοί αθλητές. Από την Αθήνα ο αθλητής Ηλίας Γκούκης και Θεσσαλονίκη με το κόκκινο ο Πολιανίδης. Έχουν κερδίσει ήδη το εισιτήριο για τα τελικά του πρωταθλήματος και αγωνίζονται για την πρώτη-δεύτερη θέση. Χρυσό ή ασημένιο μετάλλιο. Πολύ δύσκολα θα κατακτήσει κάποιος το χρυσό, όπως βλέπετε. Φοβερή λαβή. Ένας πόντος στο Πολιανίδη. Και 2-0 ενός πολύ καλού αγώνα. Χρυσό μετάλλιο στο Πολιανίδη και ασημένιο μετάλλιο στο Κουκκιλία, που αναμένεται να παλέψουν πάλι, όπως δείχνουν τα πράγματα, για την κατάκτηση του χρυσού μεταλλίου εδώ